Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η ενημέρωσή σας από την Αλφα Τηλεόραση και μαζί θα παρακολουθήσουμε τα σημαντικότερα νέα της ημέρας από την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Πρώτα όμως θα δούμε σε τίτλους τις κυριότερες ειδήσεις. Νότης Μηταράκης, δεν είμαστε πλέον πύλη εισόδου για τα κυκλώματα λαθροδιακινητών. Ιλχάν Αχμέτ, ενεργοποιείται το πόρισμα διακομματικής για τη στήριξη της καπνοκαλλιέργειας. Δέλτα Εύρου, οι φορείς διαχείρισης, η προστασία και ανάδειξη μιας περιοχής που ακόμη περιμένει την ανάπτυξη. Κιπάν, χωρίς απόφαση συγκλήτου η προεκλογική εξαγγελία του Πρωθυπουργού νέων τμήματων ΑΕΗ. Στο Δήμο της Αλεξανδρούπολης τώρα και στην τελευταία συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου, εκεί που συζητήθηκε το θέμα που αφορά στη διαχείριση των αδέσποτων ζώων, το νέο πρόγραμμα που αφορά στα έτη 2023-2024 με ένα ποσό περίπου 500.000, το οποίο και θα πρέπει να δαπανίσει ο Δήμος για τις ανάγκες των αδέσποτων ζώων του Δήμου. Δημοτικοί σύμβουλοι της αντιπολίτευσης εξέφρασαν τις αντιρρήσεις τους, εστιάζοντας κυρίως στο μεγάλο χρηματικό ποσό. Το θέμα της διαχείρισης των αδέσποτων ζώων συζητήθηκε στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο της Αλεξανδρούπολης με αφορμή την έγκριση του προγράμματος και του σχετικού κονδυλίου. Ξεπερνά το 500.000 ευρώ το κόστος του διετούς επιχειρησιακού προγράμματος διαχείρισης αδέσποτων ζώων συντροφιάς του Δήμου, το οποίο αφορά τα έτη 2023-2024. Το σύνολο των δράσεων και εργασιών που προβλέπει θα υλοποιηθεί με ανάθεση σε τρίτους, όπως υπόθηκε χαρακτηριστικά. Θα θέλαμε να μην εξαρτώμαστε από αναδόχους και να έχουμε μια πλήρως τελεχωμένη και εξοπλισμένη δημοτική υπηρεσία. Για το συγκεκριμένο πρόγραμμα σχολίασε τόσο ο Αντιδήμαρχος Κυκλικής Οικονομίας και Περιβάλλοντος Ηλίας Δαστερίδης, όσο και ο αρμόδιος υπάλληλος, απαντώντας σε ερωτήσεις που έδωσαν οι δημοτικοί σύμβουλοι τόσο για το ύψος του κόστους του προγράμματος, όσο και για το εύρος αλλά και την ποιότητα των υπηρεσιών που παρέχονται από τον ανάδοχο κτηνίατρο. Ο κ. Δαστερίδης τόνισε επίσης ότι μέσα στο 2023 ο Δήμος θα προμηθευτεί με εγκεκριμένη χρηματοδότηση από το Φιλόδημος, εξοπλισμό για το κτηνιατρίο του καταφυγίου αδέσποτων του Δήμου. Στόχος της Δημοτικής Αρχής είναι να γίνει ένα σύγχρονο δημοτικό κτηνιατρίο μέσα στην πόλη. Και είπε πως στην ανάπλαση του παρελιακού τμήματος προβλέπεται η δημιουργία δεύτερου πάρκου για σκύλους. Γενικά έχουν δοθεί πάρα πολλά χρήματα για αυτό το πρόγραμμα. Θα έλεγα υπερβολικά. Δεν μπορώ να καταλάβω, να κρίνω εάν θα έπρεπε να γίνουν και περισσότερα πράγματα. Πάντως μου φαίνονται πάρα πολλά τα λεφτά. Και αυτό το λέω γιατί όλη αυτή τη δουλειά την κάνει ένας κτηνίατρος, ο οποίος μάλιστα τα τελευταία χρόνια αποκλειστικά αυτός παίρνει το έργο. Το τελευταίο δεν έκανε καν τα χαρτιά του και πάλι και του ανατέθηκε πάλι. Αναρωτιέμαι αν με αυτά τα λεφτά δεν θα μπορούσαν να δουλέψουν τρεις κτηνίατροι και να καλύπτουν όλη τη βάρδια, όλο το 24ωρο. Ή να δουλέψει και, θα μου πείτε, μόνιμο προσωπικό θέλουμε, για να δουλέψει κανένας νέος άνθρωπος. Θα μου πείτε, ο Δήμος δεν μπορεί να προσλάβει, έτσι. Όταν του δοθεί ευκαιρία να προσλάβει, να προσλάβει και τέτοιες ειδικότητες. Αλλά ακόμα και συμβασιούχοι θα μπορούσαν να δουλέψουν στο κτηνιατρίο και σε όλο αυτό το πρόγραμμα. Είναι η μόνη υπηρεσία αυτή τη στιγμή η οποία βασίζεται αποκλειστικά σε τρίτους, σε ανάθεση δηλαδή των υπηρεσιών και εργασιών σε τρίτους. Το κόστος που εμφανίζεται στο κομμάτι που αφορά τον κτηνίατρο, που είπατε πριν, δεν είναι αποκλειστικά κτηνιατρικές υπηρεσίες. Μέσα σε αυτό, περίπου σε ποσοστό 40% αφορά τη φροντίδα και την καθαριότητα των ζώων που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο καταφύγιο αδέσποτων ζώων συντροφιάς, η οποία και αυτή η εργασία εκτελείται αυτή τη στιγμή μέσω του αναδόχου. Το ίδιο και η περισυλλογή, το ίδιο και ό,τι άλλο σχετικό αφορά τη διαχείριση των αδέσποτων ζώων συντροφιάς. Γι' αυτό και εκτινάστε το. Ναι, υπάρχει μέσα στο κόστος αυτό του αναδόχου κτηνιάτρου, είναι ενσωματωμένο και το κόστος του προσωπικού, της φροντίδας των ζώων του καταφυγίου και της καθαριότητας των χώρων. Έτσι. Δηλαδή από ένα σύνολο, αν θυμάμαι καλά, περίπου 150.000, περίπου 70.000 αφορά αυτά τα κοστολόγια, τα οποία είναι μέσα στη μελέτη, υπάρχουν με το ορομίσθιο του καθενός, πόσες ώρες πρέπει να εργάζονται και συνήθως είναι και ανελαστικά και υποχρεωτικά για τον οποιοδήποτε ανάδοχο, ξεκάθαρα από την υπηρεσία μας. Σε ό,τι αφορά τον κτηνίατρο, έρχονται και σε μένα τηλεφωνήματα και στο γραφείο και στον κύριο Μάκρα, παράπονα ο κτηνίατρος αυτό, ο κτηνίατρος το άλλο.
Όταν γίνεται όμως ο διαγωνισμός, που είναι ένας ανοιχτός διαγωνισμός, επειδή ξέρουν ότι το εύρος εργασίας είναι πάρα πολύ μεγάλο, δεν καταθέτει κανένας άλλος προσφορά. Όλα είναι, η μελέτη είναι στον αέρα, μπορεί να πάρει μέρος στο διαγωνισμό οποιοδήποτε, τα λεφτά λέμε είναι πολλά. Γιατί όμως δεν παίρνουν μέρος οι άλλοι κτηνίατροι? Γιατί δεν έχουν τη δυνατότητα να παρέχουν αυτές τις υπηρεσίες τις οποίες ζητά η υπηρεσία. Γιατί μπορώ και οφείλω να ομολογήσω, μπορεί να έχουμε παράπονα από τον κτηνίατρο. Έχει πολλή δουλειά. Δεν γνωρίζω αν έχουν πολλή δουλειά. Δεν γνωρίζω πάντως η δουλειά. Ο Δήμος αυτή τη στιγμή ο κτηνίατρος 24 ώρες το 24ωρο τον παίρνουμε τηλέφωνο τον άνθρωπο. 12 ώρα το βράδυ ατύχημα από σκύλο. Πηγαίνει το παίρνει. Ανταποκρίνεται πιστεύω. Εντάξει. Μακάρι να μπορεί 100%. Αλλά εντάξει, άνθρωποι είμαστε. Επιστολές προς τις διοικήσεις των δύο τμήματων του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου της Θράκης στην Ορεστιάδα και προς τον Υπουργό Παιδείας με θέμα την ίδρυση ξενόγλωσσων προγραμμάτων σπουδών απέστειλε η Ένωση Επαγγελματιών και Βιοτεχνών Ορεστιάδας και Περιφέρειας. Κύριε Πρόεδρε, στο πλαίσιο του νόμου 4692 του 2020 που αφορά τη δυνατότητα ίδρυσης και λειτουργίας ξενόγλωσσων προγραμμάτων σπουδών των ανωτάτων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων με στόχο την ενίσχυση της εξωστρέφειας στον ΑΕΗ, της ημιδαπής και την προσέλκυση αλλοδαπών πολιτών χωρών εντός ή εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης για την πραγματοποίηση των σπουδών τους στη χώρα μας, το Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης Επαγγελματιών και Βιοτεχνών Ορεστιάδας και Περιφέρειας αποφάσισε να ζητήσει την ανάληψη πρωτοβουλειών και ενεργειών από τη διοίκηση του τμήματος και ειδικότερα από εσάς προσωπικά για την ίδρυση προπτυχιακού αγγλόγλωσσου προγράμματος σπουδών του Τμήματος Δασολογίας, Περιβάλλοντος και Φυσικών Πόρων Ορεστιάδας, όπως αυτές περιγράφονται αναλυτικά στην εγκύκλιο του Υπουργείου Παιδείας και Θρησκευμάτων. Η ίδρυση προπτυχιακού αγγλόγλωσσου προγράμματος σπουδών θα τονίσει την εξωστρέφεια του τμήματος και της σχολής γενικότερα με έλευση ξένων φοιτητών από χώρες εντός ή εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα ενδυναμώσει και θα τονώσει το εκπαιδευτικό και πολιτιστικό αποτύπωμα της νέας Ορεστιάδας. Θα τονώσει την επισκεψιμότητα και διαμονή στην πόλη μας φοιτητών από το εξωτερικό, τονώνοντας τις οικονομίες κλίμακας της πόλης μας. Δυνητικά θα μπορέσουν να καλυφθούν οι απώλειες από την εφαρμογή της ελάχιστης βάσης αγωγής. Θα δοθεί δυνατότητα παρέχει ο νόμος 4692 στις συνεργασίες με αντίστοιχα τμήματα ξένων πανεπιστημίων. Θα αποκτήσει εκπαιδευτικό υπόβαθρο αντίστοιχο με τμήματα και σχολές άλλων ελληνικών πανεπιστημίων που ήδη έχουν ιδρύσει, όπως της Ιατρικής Σχολής του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Θα καταστεί ισοδύναμος στην ακαδημαϊκή γεωγραφία της ευρύτερης περιοχής της Θράκης, όπου λειτουργούν ήδη ξενόγλωσσα τμήματα, όπως στο Πανεπιστήμιο της Ανδριανούπολης, στο Πανεπιστήμιο της Τάρας Ζαγόρα και στο Πανεπιστήμιο της Φιλιππούπολης. Σε αυτήν την ενέργειά σας, η Ένωση Επαγγελματιών και Βιοτεχνών Ορεστιάδας και Περιφέρειας θα σταθεί αρρωγός και θα παράσχει στο έπακρο οποιαδήποτε βοήθεια επί οποιοδήποτε θέματος κατά στάδια υλοποίησης χρειαστεί. Η Ένωση Επαγγελματιών και Βιοτεχνών Νέας Ορεστιάδας και Περιφέρειας, στο πλαίσιο του προβλήματος που προέκυψε τα τελευταία χρόνια και δεν είναι άλλο από την δραματική μείωση των εισακτέων φοιτητών στην σχολή μας και στα δύο τμήματά της, ως αποτέλεσμα της εφαρμογής της ελάχιστης βάσης αγωγής, σκέφτηκε να προτείνει την αξιοποίηση του νέου νόμου του 4692 του 2020, με το οποίο δίνεται δυνατότητα στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα της χώρας να ιδρύσουν προπτυχιακά προγράμματα σε ξένη γλώσσα. Κατά το πρότυπο που γίνεται στο εξωτερικό και σε όλη την Ευρώπη γίνεται και στην Βουλγαρία και στην Τουρκία και δίπλα μας και παντού. Μέσω αυτούς της δυνατότητας, τι στοχεύεται να επιτευχθεί? Πρώτον είναι να ισοσκελιστεί η απώλεια, γιατί είδαμε ότι δεν έγινε και τίποτα διαφορετικό από τη στιγμή που παρουσιάστηκε το πρόβλημα, δηλαδή να λυθεί και να αυξηθούν ξανά τα ποσά εισακτέων στην πόλη μας. Και ό,τι σημαίνει αυτό, γιατί τα προβλήματα που δημιουργούνται πλέον είναι σε εκθετικό βαθμό άσχημα. Αφενός λοιπόν να αντιμετωπιστεί αυτό το πρόβλημα, αφετέρου να γίνει και αναβάθμιση. Τι αναβάθμιση? Της πολιτιστική και ακαδημαϊκή αναβάθμιση της πόλης μας, με την έλευση, όπως λέει ο νόμος, ξένων φοιτητών εντός ή εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα δύο αυτά κίνητρα θέλουμε οπωσδήποτε να τα δρομολογήσουμε, γιατί δεν μπορεί να χαθεί αυτό το διαμάντι που λέγεται σχολή Ιαπωνίας και Αστρολογίας στην Ορεστιάδα, και δεν πρόκειται να το χάσουμε τίποτα. Ο Υπουργός Μετανάστευσης και Ασύλου, ο κ. Νότης Μηταράκης, κατά την συζήτηση της πρότασης δυσπιστίας, έκανε ιδιαίτερη αναφορά στις μειωμένες μεταναστευτικές ροές, λέγοντας ανάμεσα σε άλλα πως δεν είμαστε πλέον πύλη εισόδου για τα κυκλώματα λάθρο διακινητών.
Ως μια ευκαιρία για σύγκριση των πεπραγμένων της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας με αυτή του ΣΥΡΙΖΑ, χαρακτήρισε ο Υπουργός Μετανάστευσης και Ασύλου Νότης Μηταράκης τη συζήτηση που έγινε πριν από λίγες ημέρες στη Βουλή για την πρόταση δυσπιστίας κατά της κυβέρνησης για την υπόθεση των παρακολουθήσεων. Συγκεκριμένα, κατά την ομιλία του, ο κ. Μηταράκης χαρακτήρισε στρατηγική του ΣΥΡΙΖΑ τα fake news και κάνει αναφορά στο μεταναστευτικό, επισημένοντας ότι πρόκειται για τη μέρα με τη νύχτα, ενώ το 75% των παράνομων αφήξεων στην Ευρώπη έγιναν στην Ελλάδα το 2015, το αντίστοιχο ποσοστό το 2022 ήταν 5%. Δεν είμαστε πλέον η πύλη εισόδου για τα κυκλώματα λάθροδιακινητών, είπε χαρακτηριστικά ο Υπουργός. Ειδική αναφορά έκανε ο Υπουργός και στην υπόθεση της μικρής Μαρίας στον Εύρο. Κάλεσε δε τον Αλέξη Τσίπρα και το ΣΥΡΙΖΑ να τοποθετηθούν για την ψευδή ιστορία με το σκηνοθετημένο θάνατό της στον Εύρο τον Αύγουστο του 2022, αναφέροντας χαρακτηριστικά πως αποκάλυψα με τον πιο επίσημο τρόπο από το βήμα της Βουλής στις 30 Αυγούστου ότι δεν υπήρξε ποτέ η Μαρία, καθώς και άλλες ανακρίβειες. Παρ' όλα αυτά, ο ΣΥΡΙΖΑ συνέχισε να κατηγορεί τη χώρα μας. Περιμένουμε μία συγγνώμη από τον κύριο Τσίπρα και τον ΣΥΡΙΖΑ. Όπως είπε χαρακτηριστικά, θυμίζω το tweet του κυρίου Τσίπρα στις 16 Αυγούστου. Ψέματα για τις υποκλοπές, ψέματα για τους ανύπαρκτους του Εύρου, ψέματα ακόμη και για το νεκρό πεντάχρονο παιδί. Ποιος έλεγε ψέματα, κύριε Τσίπρα, διερωτήθηκε ο κύριος Μηταράκης. Εμείς ανακτήσαμε τον έλεγχο της μεταναστευτικής κρίσης. Ενώ το 2015 το 75% των παράνομων αφήξεων στην Ευρωπαϊκή Ένωση ήρθαν στην Ελλάδα, το 2022 μόνο το 5% ήρθε στη χώρα μας. Δεν είμαστε πλέον η πύλη εισόδου για τα κυκλώματα των λαθροδιακινητών. Με ξεκάθαρους στόχους, πρώτον την ουσιαστική μείωση των ροών και δεύτερον τον δραστικό περιορισμό των επιπτώσεων της κρίσης στις τοπικές κοινωνίες. Καταφέραμε να αποσυμφορήσουμε τα νησιά μας, που κυριολεκτικά ασφιχτιούσαν από την αθρώα εισρωή μεταναστών. Από άνω των 40.000 διαμενόντων στα νησιά, σήμερα φιλοξενούμε κάτω από 5.000. Αριθμοί που αποδεικνύουν και ότι οι ροές είναι πλέον δραστικά, σταθερά χαμηλές και ότι οι διαδικασίες ασύλου γίνονται με αποτελεσματικότητα. Πλέον η διαμονή ετούν τον άσυλο στα νησιά, όπως και στον Εύρο, είναι ιδιαίτερα σύντομη. Εκτός από τα νησιά μας έχει αποσυμφορηθεί και η υπόλοιπη Ελλάδα, η Αθήνα, η Θεσσαλονίκη, έχοντας πετύχει εδώ και ένα χρόνο το στόχο να έχουμε κάτω από 1% ετούντες άσυλο σε κάθε περιφέρεια της χώρας μας. Αυτή την πολιτική που βιώσαμε στο πετσί μας το 2015, την περίοδο 15-19, δεχθήκαμε επίθεση από συγκεκριμένες ΜΚΟ, στελεχωμένες από στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ. Είμαστε σαφείς. Η Ελλάδα θα συνεχίσει να προστατεύει τα σύνορά της. Όπως αποφασίσαμε στο Κισαία την 1η Μαρτίου του 2020. Απέναντι στην εργαλειοποίηση του μεταναστευτικού. Επεκτείνοντας και πάλι με απόφαση Κισαία το φράχτη του Εύρου σε όλο το μήκος των συνόρων. Και σφραγίσαμε τα θαλάσσια σύνορά μας. Η προκλήση είναι μια πάγια και διαχρονική τακτική της Τουρκίας. Εμείς από την άλλη αντιδρούμε με ψυχραιμία και αποφασιστικότητα. Δεν παίζουμε το παιχνίδι της Τουρκίας, είπε ο Υπουργός Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής Γιάννης Πλακιωτάκης, μιλώντας στο Open. Τη ρητορική του αναθεωρητισμού και της πρόκλησης συνεχίζει η Τουρκία με μια νέα ανάρτηση στο Twitter από τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών, όπου γίνεται λόγος για τουρκική μειονότητα στη Θράκη. Από την πλευρά του, ο Υπουργός Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής Γιάννης Πλακιωτάκης, μιλώντας στο Open, ξεκαθάρισε ότι οι τουρκικές προκλήσεις δεν ταράζουν την Ελλάδα. Η προκλήση είναι μια πάγια και διαχρονική τακτική της Τουρκίας. Εμείς από την άλλη αντιδρούμε με ψυχραιμία, με αποφασιστικότητα. Δεν παίζουμε το παιχνίδι της Τουρκίας, είπε και πρόσθεσε. Σημαντικό και κύριο όπλο μας αποτελεί το διεθνές δίκαιο. Επομένως, εγώ πιστεύω ότι δεν θα τολμήσει ο Τούρκος Πρόεδρος να προκαλέσει θερμό επεισόδιο, γνωρίζοντας πολύ καλά ότι η απάντηση που θα λάβει από τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις αλλά και το ελληνικό λιμενικό θα είναι συντριπτική. Διευκρίνησε πάντως ότι εμείς είμαστε σε πλήρη ετοιμότητα και το έχουμε αποδείξει αυτό 365 ημέρες το χρόνο, 24 ώρες το 24ωρο. Το λιμενικό σώμα τα τελευταία χρόνια έχει ενισχυθεί σημαντικά και αυτή τη στιγμή είναι σε εξέλιξη το μεγαλύτερο επιχειρησιακό πρόγραμμα για την ενίσχυση των δυνατοτήτων του λιμενικού σώματος στην ιστορία με προϋπολογισμό πάνω από 600 εκατομμύρια ευρώ. Εμείς από την άλλη αντιδρούμε με ψυχραιμία, με αποφασιστικότητα. Δεν παίζουμε το
το παιχνίδι της Τουρκίας. Γνωρίζει άλλωστε πολύ καλά ο Τούρκος Πρόεδρος ότι έχει ενισχυθεί και έχει θωρακιστεί και η άμυνα της πατρίδας μας και η διπλωματία μας. Σημαντικό μας όπλο και κύριο όπλο μας είναι και αποτελεί το διεθνές δίκαιο. Επομένως, εγώ προσωπικά πιστεύω ότι δεν θα τολμήσει ο Τούρκος Πρόεδρος να προκαλέσει κάποιο θερμό επεισόδιο, γνωρίζοντας πολύ καλά ότι η απάντηση που θα λάβει από τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις αλλά και από το ελληνικό λιμενικό θα είναι συντριπτική. Σε επίκαιρη ερώτηση του βουλευτή Ροδόπης Ιλχάν Αχμέτ, απάντησε ο Υφυπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης Σίμος Κεδίκογλου με θέμα την εφαρμογή της έκθεσης Διακομματικής Επιτροπής, που αφορά βεβαίως την απευθείας χρηματική ενίσχυση από την Ευρωπαϊκή Ένωση για ορεινές και μειονεκτικές περιοχές. Σε επίκαιρη ερώτηση του βουλευτή Ροδόπης Ιλχάν Αχμέτ, απάντησε ο Υφυπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης Σίμος Κεδίκογλου με θέμα την εφαρμογή της έκθεσης Διακομματικής Επιτροπής για τον Στρατηγικό Αναπτυξιακό Σχεδιασμό Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και την απευθείας χρηματική ενίσχυση από την Ευρωπαϊκή Ένωση για ορεινές και μειονεκτικές περιοχές. Ο βουλευτής Ροδόπης, αποφασισμένος για την εφαρμογή του πορίσματος της Διακομματικής Επιτροπής, επανέφερε με την επίκαιρη ερώτησή του την πρόταση για στρατηγική ενίσχυση σε ορεινές και μειονεκτικές περιοχές, όπως είναι αυτές που καλλιεργεί το καπνό στη Θράκη, με στόχο την τόνωση του εισοδήματος των καπροπαραγωγών, τη συγκράτηση του πληθυσμού στους τόπους παραγωγής και τον δραστικό περιορισμό του φαινομένου της εξωτερικής και εσωτερικής μετανάστευσης. Σύμφωνα με τον κύριο Ιλχάν Αχμέτ, υπάρχει σχετική ευρωπαϊκή μελέτη για την απευθείας χρηματική ενίσχυση επιδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση για ορεινές και μειονεκτικές περιοχές, οι οποίες καλλιεργούν ως επιτοπλή στον καπνό ποικιλίας Μπασμά, ώστε να καλύπτεται η απώλεια εισοδήματος από τις χαμηλές αποδόσεις του παραγόμενου προϊόντος στο χωράφι, ενώ στη διάρκεια της αγόρευσής του υπενθύμησε τις παρεμβάσεις του στις Βρυξέλλες με τις ερωτήσεις που κατατέθηκαν για το θέμα αυτό στην Ευρωβουλή, καθώς και την έλευση στην Κομωτινή του Διευθυντή της Διεύθυνσης Στρατηγικής Απλοποίησης και Αναλύσεων Πολιτικής στη Γενική Διεύθυνση Γεωργίας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Τάσου Χανιώτη. Ο βουλευτής Ροδόπης ζήτησε από τον κύριο Κεδίκογλου να δεσμευτεί για τη σύσταση ειδικής επιτροπής από τον ΟΠΚΕΠΕ και τα Υπουργεία Οικονομικών και Αγροτικής Ανάπτυξης, προκειμένου να δοθεί η ενίσχυση αυτή πιλωτικά στη Θράκη. Πότε θα κάνετε μια ειδική επιτροπή από το ΟΠΚΕΠΕ, από τα αρμόδια Υπουργείου Οικονομικών, προκειμένου να εξειδικεύσει αυτό εδώ πέρα το πράγμα, να δώσει μια ειδική ενίσχυση, πιλωτικά μόνο στη Θράκη αυτό, μπορεί να αρχίσει, πιλωτικά στη Θράκη, για να καταστήσουμε τους αγρότες μας να μην φεύγουν στο εξωτερικό και να μείνουν στην περιοχή, ούτως ώστε να προστατεύσουμε το μικρό αγρότη. Από την πλευρά του, ο κύριος Κεδίκογλου στην απάντηση επεσήμανε ότι τόσο η καπνοκαλλιέργεια όσο και οι καπνοκαλλιεργητές επωφελούνται από το μέτρο 13 ενισχύσεις σε περιοχές που χαρακτηρίζονται από φυσικά ή άλλα ειδικά μειονεκτήματα, εξισωτική αποζημίωση σε ορεινές και μειονεκτικές περιοχές. Ο ίδιος τόνισε ότι μελετώνται από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης τρόποι χρηματοδότησης σε συνεργασία με το Υπουργείο Οικονομικών για την ειδική στραματική ενίσχυση. Ιδιαίτερα μας ενδιαφέρει η παραγωγή του καπνού ποικιλίας Μπασμά. Ο κύριος Κεδίκογλου κατέστησε σαφές ότι ο καπνός δεν εξαιρείται από την ενίσχυση για ορεινές και μειονεκτικές περιοχές και έδωσε τη διαβεβαίωση ότι το Υπουργείο σχεδιάζει μια πολιτική που αφορά στο σύνολο της παραγωγής και της καλλιέργειας καπνού, ειδικά για τις ορεινές και μειονεκτικές περιοχές της Ροδόπης και της Τράκης. Τέλος, ο κύριος Κεδίκογλου αποκάλυψε ότι με βάση τη μελέτη που συντάχθηκε το 2018 για τις ζημιές που υπέστησαν τότε τα καπνά από την νεκρωτική ίωση, εστάλει στην Ευρωπαϊκή Ένωση αίτημα για την ενεργοποίηση του άρθρου 219 μέτρα κατά της διατάραξης της αγοράς και αναμένεται η απάντηση προκειμένου να αποζημιωθούν οι καπνοπαραγωγοί και για τις περσινές απώλειες που είχαν σε παραγωγή και εισόδημα από την ασθένεια που έπληξε και πάλι το προϊόν τους. Ιδιαίτερα μας ενδιαφέρει η παραγωγή του καπνού ποικιλίας Μπασμά και κυρίως βέβαια η παραγωγή αυτού του καπνού. Το ενδιαφέρον της χώρας μας είναι εύλογο και έντονο. Ο καπνός ανταποκρίνεται περισσότερο από άλλα προϊόντα προς τις φυσικές και κοινοοικονομικές συνθήκες που επικρατούν σε ορισμένες περιοχές, ιδιαίτερα στη Θράκη, κυρίως στη Ροδόπη, γιατί μπορεί να αποδώσει ικανοποιητικό γεωργικό εισόδημα στα μικρά μεγέθη των γεωργικών εκμεταλλεύσεων που χαρακτηρίζουν γενικότερα τον ελληνικό κλήρο, ακόμα περισσότερο στη δική σας περιοχή. Ως μέλος της ΚΕΔΙ, ο Δήμαρχος Ορεστιάδας Βασίλης Μαυρίδης μίλησε για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν τα κέντρα πρόληψης, πόσο απαραίτητα είναι αυτά και πώς θα πρέπει βεβαίως να στελεχωθούν με το ανάλογο προσωπικό. Το μεγάλο πρόβλημα των κέντρων πρόληψης και κυρίως των εργαζομένων, έχουμε εκπρόσωπο και του Σωματείου Εργαζομένων μέσα στο Συμβούλιο, στην Επιτροπή Παρακολούθησης της Προγραμματικής Σύμβασης, είναι αυτό που σας είπα στην αρχή, υποστελέχωση. Δυστυχώς, παρόλες τις προσπάθειες που έγιναν και μάλιστα με ομόφωνες εισηγήσεις μας, δεν έχει γίνει πλέον καμία πρόσληψη.
και έχουν φτάσει ακόμα και εκεί που υπήρχαν κάποιες συμβάσεις παροχής υπηρεσιών, οι οποίες ήταν ξεκρέμαση στον αέρα. Έχουμε μεγάλη υποστελέχωση και τα κέντρα, αντί να τα ενισχύουμε με ανθρώπινο δυναμικό, αποδυναμώνονται. Όσον αφορά τη χρηματοδότηση, ξεπεράσαμε τα προβλήματα που κάθε κέντρο θεωρούσε ότι έχει μια αυτονομία διαχείρισης και επιχειρήματα ήταν και από τη δική μας πλευρά. Εκφράζαμε τις θέσεις της ΚΕΔΕ ότι δεν μπορείς, Υπουργείο, εσύ να θέλεις να κάνεις κουμάντο στο χι ποσό που έδωσε ένας δήμος. Τα δώσαμε για συγκεκριμένες δράσεις, άρα καλώς τις έκαναν αυτές τις δράσεις. Άρα δεν πρέπει να είναι στο συνολικό πλαίσιο λειτουργίας που έχεις εσύ σκεφτεί όσον αφορά τις δράσεις των κέντρων πρόληψης. Για να μην κουράζω, θα σας κάνω και με στοιχεία πιο αναλυτική ενημέρωση. Τώρα δεν είμαι εύκολος γιατί δεν ήξερα ότι θα τεθεί το θέμα. Έχουμε μπει σε μία τροχιά, και αυτό είναι το πολύ θετικό, και η συντριπτική πλειοψηφία πέραν ελαχίστων περιπτώσεων ανταποκρίθηκαν πλήρως. Έγινε πλέον ο έλεγχος των οικονομικών στοιχείων του κάθε κέντρου πρόληψης. Αυτό έπρεπε να ήταν η αρχή μας και το κάναμε. Βρέθηκαν ότι υπήρχαν κάποια μικρά προβληματάκια, διευθετήθηκαν στην πορεία. Δεν υπάρχει, υπήρχε ο φόβος από την πλευρά των κέντρων πρόληψης ότι αφού έχουμε αποθεματικά οι περισσότεροι από εμάς, θα σταματήσει το Υπουργείο να μας δίνει αυτά τα 6 εκατομμύρια. Έχουμε την πλήρη δέσμευση. Εγώ δεν μιλάω ως εκπρόσωπος της κυβέρνησης, αλλά το Υπουργείο Υγείας έχει δεσμευτεί και το έχει τηρήσει μέχρι το 2022 της καταβολής εξ ολοκλήρου του ποσού που του αναλογεί, άσχετα αν υπάρχουν αποθεματικά στα κέντρα. Κρατάω κι εγώ μια επιφύλαξη ότι μπορεί να πει σε κάποια στιγμή: καλά, ρε παιδιά, εσείς έχετε μαζεμένα 20 εκατομμύρια. Γιατί να σας βάλω φέτος τα 6. Φάτε πρώτα εκείνα, με την καλή την έννοια φάτε, κάντε δράσεις και όταν ξεμείνετε θα έρθω να σας κάνω. Να καλύψει έτσι το αποθεματικό, να φάει μάλλον, να καταναλώσει το αποθεματικό που δημιουργήθηκε λόγω των μη προσλήψεων. Εκείνο, και κλείνω με αυτό, που έχουμε πει είναι ότι όλα τα κέντρα πρόληψης πρέπει να έχουν ένα σχέδιο δράσης. Να επιμείνουμε, και εδώ θέλω και τη βοήθεια και τη ΣΚΕΔΕ, οποιοδήποτε άλλου μπορεί να κάνει παρέμβαση, να ξεκαθαρίσει και να αρχίσουν προσλήψεις αυτά τα κέντρα πρόληψης. Αυτό είναι το τεράστιο πρόβλημα. Το κόμμα Ισότητας, Ειρήνης και Φιλίας στη Δυτική Θράκη απέστειλε ενημερωτική επιστολή στον ειδικό εισηγητή του ΟΗΕ για μειωτικά ζητήματα, υπογραμμίζοντας τα βασικά προβλήματα που αντιμετωπίζουν, όπως λέει, οι εθνικές μειονότητες στην Ελλάδα. Το κόμμα Ισότητας, Ειρήνης και Φιλίας στη Δυτική Θράκη, ΝΤΕΠ των Μουσουλμάνων της Θράκης, απέστειλε ενημερωτική επιστολή στον ειδικό εισηγητή του ΟΗΕ για μειωνοτικά ζητήματα, αναφερόμενο στα βασικά προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι εθνικές μειονότητες στην Ελλάδα και ιδιαίτερα η τουρκική μειονότητα που ζει στη Δυτική Θράκη και στις τελευταίες σχετικές εξελίξεις. Στην επιστολή εφιστάται προσοχή σε ζητήματα που απασχολούν στενά την τουρκική μειονότητα, όπως προβλήματα στην εκπαίδευση και παρεμβάσεις στο αυτόνομο εκπαιδευτικό σύστημα της μειονότητας μέσω του συστήματος διορισμών καθηγητών και παρεμβάσεων στο πρόγραμμα σπουδών. Η επιστολή αναφέρει πως περισσότερα από 100 μειωνοτικά δημοτικά σχολεία έκλεισαν τα τελευταία 20 χρόνια και υπογραμμίζει ότι δεν επιτρέπεται η ίδρυση νηπιαγωγείων που θα παρέχουν δίγλωση εκπαίδευση στη μειονότητα σε τουρκικά και ελληνικά. Επίσης, τονίζεται ότι η τουρκική μειονότητα της Δυτικής Θράκης είχε το δικαίωμα να εκλέγει τους δικούς της θρησκευτικούς ηγέτες σύμφωνα με τους διεθνείς και εθνικούς κανονισμούς. Αλλά η Ελλάδα, κατά παράβαση των διατάξεων διεθνών και διμερών συμφωνιών, στέρισε από τη μειονότητα το δικαίωμα να εκλέγει τους θρησκευτικούς ηγέτες της με την υιοθέτηση του νόμου 1920-1991. Έκτοτε υπάρχει μια διτή συνθήκη μουφτίδων που διορίζονται από το κράτος στη Δυτική Θράκη και μουφτίδων που εκλέγονται από την τουρκική μειονότητα στην περιοχή. Οι εκλεγμένοι μουφτίδες, οι οποίοι είναι αποδεκτοί και σεβαστοί από τη μειονότητα, αποκαλούνται συχνά ψευδομουφτίδες, ταπεινώνονται και υβρίζονται από τοπικά μέσα μαζικής ενημέρωσης και τις αρχές της Δυτικής Θράκης, αναφέρεται στην επιστολή. Ταυτόχρονα υπογραμμίζεται ότι η τουρκική μειονότητα δεν δύναται να διαχειρίζεται ελεύθερα τα ακίνητα των ιδρυμάτων της, λόγω του ότι ελέγχονται αποδιορισμένα από το κράτος διοικητικά συμβούλια ήδη από την περίοδο της Χούντας του 1967 και επισημαίνεται ότι έκλεισαν σύλλογοι επειδή είχαν τη λέξη Τούρκο στην ονομασία τους. Επισημαίνονται επίσης τα εξής: ενώσεις μας με ζωή μισού αιώνα εξαιτίας της λέξης Τούρκο στην ονομασία τους έχουν κλείσει. Έτσι, η τουρκική μειονότητα υπόκειται σε μεγάλες διακρίσεις κατά την άσκηση του δικαιώματός της να συνέρχεται και να συνεταιρίζεται ελεύθερα. Οι αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων σχετικά με την αποκατάσταση του
αστυνομικού καθεστώτος των τουρκικών ενώσεων δεν έχουν εφαρμοστεί από το 2008. Υπενθυμίζεται δε ότι η πρόεδρος του κόμματος Ισότητας, Ειρήνης και Φιλίας, Ασάφογλου, έγινε στόχος των κεντρικών ελληνικών μέσων μαζικής ενημέρωσης όταν εξέφρασε ανοιχτά την τουρκική ταυτότητά της σε τηλεοπτική συνέντευξη που έδωσε μετά την νίκη της στις εκλογές για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο το 2019. Ενώ υπογραμμίζεται ότι οι εξέχουσες προσωπικότητες της μειονότητας αντιμετωπίζουν σοβαρές απειλές. Τώρα, με αφορμή τις δηλώσεις του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη αλλά και του Δημάρχου Δημοτήχου Ρωμίλου Χατζηγιάνογλου για το τμήμα ψυχολογίας που επανήλθε στην επικαιρότητα αλλά και για την προσωρινή στέγασή του, οι γονείς του Τρίτου Δημοτικού Σχολείου Δημοτήχου απέστειλαν επιστολή στην πρόεδρο της Δημοκρατίας, την κυρία Κατερίνα Σακελαροπούλου, εκφράζοντας τις ανησυχίες τους και ζητώντας διευκρινήσεις ώστε τα παιδιά να μην χάσουν το σχολικό τους περιβάλλον αλλά και η τοπική κοινωνία να μην χάσει τη σχολή. Αρχίσαμε πάλι. Το θέμα ήταν στον πάγο όλο αυτό το διάστημα και πάλι προκαλείται αναστάτωση. Σε ραδιοφωνικό σταθμό της Αλεξανδρούπολης στις 19 πρώτου, ο κύριος Δήμαρχος του Δημοτήχου δήλωσε και πάλι, γιατί όπως φαίνεται αυτό αντιλαμβάνεται ο ίδιος, ότι ορίζει η θέση του, ότι το Τρίτο Δημοτικό Σχολείο συνεχίζει να βρίσκεται σε επισφαλή θέση και να αποτελεί σενάριο προσωρινής στέγασης του τμήματος ψυχολογίας που, ναι, μεν όλοι επιθυμούμε για ευνόητους λόγους να ιδρυθεί και να στεγαστεί στο Δημότυχο, αλλά όχι στο Τρίτο Δημοτικό Σχολείο του Δημοτήχου, διότι είναι σε λειτουργία και στεγάζει γύρω στα 150 παιδιά σήμερα. Ο κύριος Δήμαρχος δήλωσε ότι ποτέ δεν αποφασίστηκε η προσωρινή στέγαση του τμήματος ψυχολογίας στη ραδιοφωνική εκπομπή που έδωσε συνέντευξη και πάλι ψέματα. Και βέβαια αποφασίστηκε από το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Δημοτήχου με αριθμό πρωτοκόλλου 77-2021, όχι όμως ομόφωνα, όπως όριζε τότε ο νόμος. Όπως ανέφερε ο Δήμαρχος του τόπου μας, η αντιπολίτευση έφερε αντιδράσεις. Τελικά όμως η απόφαση ακυρώθηκε από το συντονιστή της Αποκεντρωμένης Διοίκησης Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, διότι ήταν παράτυπη. Γι' αυτό και όπως εικάζουμε, σε συνεργασία δεν γνωρίζουμε ακριβώς με ποιον, φρόντισε η Βουλή να μεταρρυθμίσει το άρθρο 194 του νόμου 3463-2006, παράγραφος 1, ψηφίζοντας ένα νέο νόμο των υπαριθμών 5003-14-12-2022, όπου από ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, όπως θα διαβάσατε, στην επισυναπτώμενη επιστολή που στείλαμε στην πρόεδρο της Δημοκρατίας και κοινοποιήσαμε σε όσους θεωρήσαμε απαραίτητο, ορίζει ότι πλέον η απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου για μεταστέγαση σχολείου της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης θα επιτρέπεται να εκτελείται με τη σύμφωνη γνώμη των 2/3 των μελών του και αυτό λίγους μήνες πριν την ίδρυση του τμήματος ψυχολογίας. Μάλλον όμως δεν γνώριζε ο Δήμαρχος αυτό και γι' αυτό δεν το ανέφερε στη συνέντευξή του ή ίσως να μην το ανέφερε για άλλους λόγους. Λόγω λοιπόν αυτής της εξέλιξης, στείλαμε την παρακάτω επιστολή προς όσους μέσα σε αυτήν αναφέρουμε, διότι όσοι υπέγραψαν αυτόν τον νόμο αμφιβάλλουμε για το αν γνωρίζουν το ιστορικό της κατάστασης αυτής. Πάλι δημιουργία πάνω σε συντρίμια. Εφόσον αυτή τη φορά υπάρχουν και άλλες λύσεις, όπως ανέφερε ο κύριος Δήμαρχος, ας ξεκινήσει να τα ανακατασκευάζει για να είναι έτοιμα και για άλλες ανάγκες που θα προκύψουν και για να στεγαστεί και το τμήμα ψυχολογίας και ας αφήσει στη θέση τους τα παιδιά του Τρίτου Δημοτικού Σχολείου. Και αν τόσο ο ίδιος όσο και οι βουλευτές που ανέφερε στη συνέντευξή του ο δημοσιογράφος εκπομπής επιθυμούν μέσα στα επόμενα 3 έτη να γίνει το Δημότυχο αγνώριστο, ας φροντίσει αρχικά να βελτιωθεί το δίκτυο ίδρυψης που έχουμε φτάσει κάτοικοι της πόλης, να πληρώνουμε λογαριασμούς με ποσά υψηλότερα από αυτά του ρεύματος και μάλιστα σε πολλές περιοχές χωρίς να έχουν νερό για δεκαήμερα κατά τους καλοκαιρινούς μήνες. Ας φροντίσουν να βελτιωθεί η εικόνα της πόλης και άλλες βασικές υποδομές όπως δρόμοι, πεζόδρομοι και πεζοδρόμια. Ας δείξει επιτέλους την αγάπη του κάποιος διοικών αυτής της πόλης στους ανθρώπους της κοινότητας που διοικεί, αξιοποιώντας τη δύναμη και το χρόνο που του δίνεται λόγω θέσης. Μόνο έτσι θα αγαπήσει πραγματικά και έμπρακτα και ο κάτοικος του Δημοτήχου, είτε ντόπιος είτε όχι, αυτόν τον τόπο και θα έχει και το πρόσωπο να καλέσουν κι άλλους είτε να το επισκεφτούν είτε να μείνουν. Μόνο έτσι θα αρχίσει η ανάπτυξη σιγά σιγά αλλά σταθερά. Με το χαρακτηριστικό παράδειγμα της σχολής νοσηλευτικής στο Δημότυχο, το ΠΑΣΟΚ τοποθετείται μετά και τις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού κατά την επίσκεψή του σε Κομωτινή και Αλεξανδρούπολη που αφορούσαν στην παιδεία, επισημένοντας ποιες κινήσεις πρέπει να γίνουν ώστε η ίδρυση και λειτουργία της σχολής ψυχολογίας να μην επαναλάβει τα λάθη και τις παραλήψεις της σχολής νοσηλευτικής, αλλά να αποτελέσει πράγματι μια ευκαιρία ανάπτυξης.
Οι εξαγγελίες του Πρωθυπουργού κατά την επίσκεψή του στην Κομωτινή και στην Αλεξανδρούπολη που αφορούσαν στην παιδεία ήταν δύο πρακτικά. Πρώτον, η μεταφορά του τμήματος νοσηλευτικής από το Δημότυχο πιθανώς στην Αλεξανδρούπολη και δεύτερον, η ίδρυση τμήματος ψυχολογίας στο Δημότυχο. Πέραν των ενστάσεων που μπορεί ο καθένας να έχει για τη λογική ότι πρέπει κάθε πόλη να έχει πανεπιστήμιο, διότι αυτό σημαίνει ανάπτυξη και άρα αφού σας παίρνουμε ένα τμήμα πρέπει να το αντικαταστήσουμε, ας δούμε πώς καταλήξαμε σε αυτή την εξαγγελία. Το τμήμα νοσηλευτικής Δημοτήχου ιδρύθηκε ως τμήμα του ΤΕΙ Καβάλας Ανατολικής Μακεδονία Στράκης το 2007. Λειτουργήσε ως ΤΕΙ μέχρι την πανεπιστημιοποίησή του από τον κύριο Γαβρόγλου το 2019. Τα μέλη ΔΕΠ που υπηρετούσαν μέχρι τότε ήταν μηδέν και οι κτηριακές εγκαταστάσεις ελάχιστες, αν εξαιρέσει κανείς το Δημοτικό Θέατρο που χρησιμοποιείται ως αμφιθέατρο. Επέζησε για εθνικούς και πολιτικούς λόγους από την περίφημη μεταρρύθμιση του Αρβανιτόπουλου, που είναι γνωστή ως σχέδιο Αθηνά και αφορούσε καταργήσεις και συγχωνεύσεις θνησιγενών τμήματων, κυρίως ΤΕΙ. Από το 2019, με τη μετατροπή του σε πανεπιστημιακό τμήμα, ανήκει στο Διεθνές Πανεπιστήμιο Ελλάδος. Τότε αναδείχθηκαν και τα μεγάλα προβλήματά του. Οι ορομίστοι, οι διδάσκοντες χωρίς δακτορικό, οι οποίοι δίδασκαν την περίοδο που ήταν ΤΕΙ, δεν ήταν δυνατόν να διδάξουν σε πανεπιστημιακό τμήμα. Τα περισσότερα μαθήματα, τα ακαδημαϊκά έτη 19, 20, 20, 21, δεν ήταν δυνατόν να αρχίσουν και την κατάσταση έσωσε η καραντίνα με την εξαποστάσεως εκπαίδευση. Μόλις στο τέλος του 2022 διορίστηκαν οι δύο πρώτοι επίκουροι καθηγητές του τμήματος, οι οποίοι επομίστηκαν διδασκαλία πολλών μαθημάτων, 10 ο πρώτος και 11 ο δεύτερος. Τα προβλήματα αυτά ήταν που οδήγησαν εδώ και 3 χρόνια στη σκέψη για τη μεταφορά της στην Αλεξανδρούπολη, όπου υπάρχει το τμήμα ιατρικής και θα μπορούσε να την υποστηρίξει. Το τμήμα ψυχολογίας που θα ανήκει στο Δημοκρίτιο είναι η υπόσχεση για την κατάσταση του τμήματος νοσηλευτικής από τότε που προέκυψε το θέμα της μεταφοράς της. Μάλιστα, για να διασκεδαστούν οι αντιδράσεις, υπήρχε και η υπόσχεση του δεύτερου τμήματος αυτού, της ιατροφολογίας, το οποίο όμως δεν εξαγγέλθηκε από τον Πρωθυπουργό. Το τμήμα ψυχολογίας, λοιπόν, θα περιληφθεί στο μηχανογραφικό δελτίο του 2023 και θα έχει φοιτητές το Σεπτέμβριο. Ένα τμήμα όμως δεν επιβιώνει μόνο με φοιτητές. Χρειάζεται μέλη ΔΕΠ, μέλη ΕΤΕΠ, διοικητικό προσωπικό κλπ. Και προφανώς εγκαταστάσεις. Οι προσπάθειες εξέβρεσης προσωρινής εγκατάστασης που έγιναν το προηγούμενο διάστημα απέτυχαν λόγω διαφωνιών μεταξύ των τοπικών αρχόντων, τοπικοί βουλευτές, δήμαρχος, περιφέρεια και Δημοκρίτιο. Πολύ φοβάμαι ότι η πορεία του τμήματος ψυχολογίας του Δημοτήχου θα είναι παρόμοια με την πορεία του τμήματος νοσηλευτικής. Η δημιουργία ενός πανεπιστημιακού τμήματος εκτός από την έκθεση σκοπιμότητας που απαιτεί μια ορθολογική ανάπτυξη της ανώτατης παιδείας προϋποθέτει και την απαραίτητη πρίκα του. Έτσι, μόνο η εξαγγελία του δεν εγγυάται τίποτα. Την εξαγγελία Μητσοτάκη περί ίδρυσης τμήματος ψυχολογίας με έδρα το Δημότυχο και εργοθεραπείας με έδρα την Κομωτινή, χωρίς να υπάρχει ανάλογη απόφαση της Συγκλήτου, καταγγέλουν οι πανεπιστημιακοί της κίνησης πανεπιστημιακής αναβάθμισης. Δυστυχώς, όπως λένε, η ίδρυση διάσπαρτων απομονωμένων τμήματων, είτε είναι ΤΕΙ είτε είναι πανεπιστημιακά, δεν εξυπηρετεί ούτε εκπαιδευτικούς ούτε αναπτυξιακούς στόχους. Κατά την πρόσφατη επίσκεψή του στη Θράκη, ο Πρωθυπουργός εξήγηλε την ίδρυση τμήματος ψυχολογίας με έδρα το Δημότυχο και εργοθεραπείας με έδρα την Κομωτινή. Ανακοίνωσε επίσης τη μεταφορά στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο της Θράκης των τμήματων της Καβάλας και της Δράμας που υπάγονται στο ΔΠΑΕ. Όμως, σύμφωνα με το άρθρο 21 του νόμου 4957 κάθετος 22 της κυβέρνησης Μητσοτάκη, προκειμένου να ιδρυθούν κάποια νέα τμήματα ή να μεταφερθούν σε άλλο πανεπιστήμιο, πρέπει αφενός να υπάρχει απόφαση των συγκλήτων των αντίστοιχων ΑΕΗ και αφετέρου γνώμη της Εθνικής Αρχής Ανώτατης εκπαίδευσης. Μέχρι σήμερα τέτοια γνώμη δεν έχει ζητηθεί, ενώ δεν υπάρχει καν απόφαση συγκλήτου. Δηλαδή, η σημερινή κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας συνεχίζει την πολιτική που εφάρμοσαν και οι προηγούμενες κυβερνήσεις, όταν εξαγγέλλοντας προεκλογικά τη δημιουργία καινούργιων τμήματων, παρακάμπτει τις διαδικασίες που επιβάλλονται από τους νόμους τους οποίους η ίδια ψήφισε. Δυστυχώς, η ίδρυση διάσπαρτων απομονωμένων τμήματων, είτε είναι ΤΕΙ είτε πανεπιστημιακά, δεν εξυπηρετεί ούτε εκπαιδευτικούς ούτε αναπτυξιακούς στόχους. Η ίδρυση νέων τμήματων στη χώρα πρέπει να συνδέεται με το αναπτυξιακό σχέδιο της χώρας και με τις ανάγκες της για αποφύτους των τμήματων αυτών. Η ενσωμάτωση των πρώην ΤΕΙ στο ΔΠΑΕ και τώρα η μεταφορά τμήματων του στο Δημοκρίτιο αποδεικνύουν περίτρανα την παντελή έλλειψη σχεδιασμού, η οποία αποτελεί χαρακτηριστικό γνώρισμα της όπως πανεπιστημιοποίηση των ΤΕΙ επί ΣΥΡΙΖΑ από τον τότε Υπουργό Παιδείας Γαβρόγλου, καθώς και γνώρισμα της διαχρονικής μικροπολιτικής που ασκείται με την ίδρυση και τη μετεξέλιξη πανεπιστημιακών τμήματων σε κάθε νομό της χώρας. Πρόσφατα, με αφορμή τις νέες θέσεις μελών ΔΕ που είχε κατανείμει το Υπουργείο στα ΑΕΗ, τονίζαμε ότι η μικροπολιτική αφαίρεση της σποράς νέων τμήματων που συνεχίζεται και με την παρούσα κυβέρνηση δημιουργεί πρόσθετες ανάγκες σε διδακτικό προσωπικό, όταν ο αριθμός των θέσεων που παρέχονται δεν καλύπτει τα συσσωρευμένα από την κρίση κενά, αλλά οριακά τις αποχωρήσεις κάθε χρόνου. Καθώς ένα μέρος των θέσεων, οι οποίες με φιδό διατίθενται, πρέπει υποχρεωτικά να καλύψει στοιχειωδώς τις νέες υποχρεώσεις που δημιουργούνται, αυτή η προεκλογική αντιανεπτυξιακή πολιτική ίδρυσης νέων τμήματων χωρίς τις αναγκαίες προϋποθέσεις παράλληλα πλήττει τα υπάρχοντα τμήματα.
τμήματα. Είναι επιτέλους καιρός αυτή η πορεία υποβάθμισης να αντιστραφεί με μια εκβάθρωνα συγκρότηση των πανεπιστημίων, σχολών και τμήματων, με κατευθύνσεις που θα δίνονται από ένα Εθνικό Συμβούλιο Παιδείας και θα υποστηρίζουν μια εθνική στρατηγική ανάπτυξης της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης σε συνδυασμό με περιφερειακή στρατηγική ολοκληρωμένης ανάπτυξης. Αυτή δεν μπορεί να ασκείται με τη μέθοδο αυθαίρετης ίδρυσης νέων τμήματων, αλλά με ένα σύνολο μέτρων που θα στοχεύουν στην παροχή ποιοτικής εκπαίδευσης και όρων ζωής, ώστε τα περιφερειακά πανεπιστημιακά και τα κριτικά τμήματα να είναι πόλη έλξης φοιτητών και όχι δεύτερες αναγκαστικές επιλογές. Ωστόσο, να θυμίσουμε πως τον Οκτώβριο του 2020 η Σύγκλιτος του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου Θράκης είχε αποφασίσει ομόφωνα να προχωρήσει σε τροποποιήσεις με απόφασή της για την ίδρυση νέων τμήματων στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης και να προτείνει την έναρξη του παραρτήματος του Τμήματος Νοσηλευτικής του Διεθνούς Πανεπιστημίου στο Δημότυχο ως αυτοτελές τμήμα στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης και τη μεταφορά της έδρας του στην Αλεξανδρούπολη από το ακαδημαϊκό έτος 2021-2022. Επίσης, την ίδρυση συγκεκριμένων τμήματων όπως το Τμήμα Εργοθεραπείας στην Κομωτινή, το Τμήμα Ψυχολογίας στο Δημότυχο, το Τμήμα Κτηνιατρικής στην Αλεξανδρούπολη, το Τμήμα Διαιτολογίας και Διατροφής στο Δημότυχο, αλλά και Τμήμα Επιστήμης Τροφίμων και Ποτών στην Ορεστιάδα. Τον Φεβρουάριο έρχεται η υπογραφή μνημονίου συνεργασίας μεταξύ Ελλάδας και Βουλγαρίας για τον αγωγό πετρελαίου Μπουργκάς Αλεξανδρούπολης. Η κατασκευή του αγωγού πετρελαίου από τον Μπουργκάς της Βουλγαρίας στην Αλεξανδρούπολη αποτέλεσε στο παρελθόν εμβληματικό project μέχρι τη στιγμή που ακυρώθηκε. Ξαναμπαίνει λοιπόν στο τραπέζι των συζητήσεων μεταξύ των δύο χωρών. Αντίστροφα, μετράει ο χρόνος για την υπογραφή του Μνημονίου Συνεργασίας μεταξύ Ελλάδας και Βουλγαρίας για τον αγωγό πετρελαίου Αλεξανδρούπολης Μπουργκάς. Σύμφωνα με τις πληροφορίες, το μνημόνιο θα μπορούσε να υπογραφεί ακόμη και μέσα στον Φεβρουάριο σε ειδική τελετή στην Αθήνα, ώστε αμέσως μετά η κοινή ελληνοβουλγαρική ομάδα εργασίας να αναλάβει τη νέα μελέτη για το έργο, το οποίο σε πολλά σημεία παραμένει ίδιο με το αρχικό. Η ροή πετρελαίου δεν θα είναι από το βορρά προς τον νότο, αλλά το αντίστροφο, και φυσικά θα είναι η Ελλάδα μέσω Αλεξανδρούπολης που θα προμηθεύει τη Βουλγαρία με πετρέλαιο, όχι εκείνη εμάς. Τα μόνα που παραμένουν τα ίδια είναι η όδευση και η ενόχληση της Τουρκίας, η οποία, εφόσον τελικά το σχέδιο περπατήσει, θα δει να υποβαθμίζονται τα στενά του Βοσπόρου και το γεωπολιτικό της βάρος, αλλά και να αναβαθμίζεται περαιτέρω η Αλεξανδρούπολη για την γεωστρατηγική ανάπτυξη της οποίας έχει εκφράσει κατ' επανάληψη τη δυσφορία της. Συνολικού μήκους 260 χιλιόμετρων, τα 130 χιλιόμετρα στην Ελλάδα και τα υπόλοιπα στη Βουλγαρία, ο αγωγός θα έχει διάμετρο 24 ιντσών και χωρητικότητα 10 εκατομμύρια τόνων για τη μεταφορά πετρελαίου στο δηληστήριο της Λουκόιλ στο Μπουργκάς, το οποίο επίσης θα πρέπει να αναβαθμιστεί. Σήμερα χωρά ποσότητες 7 με 8 εκατομμύρια τόνους, αλλά η χωρητικότητά του θα μετατραπεί σε 10 εκατομμύρια, όπως είχε αποκαλύψει πρόσφατα από την Αλεξανδρούπολη ο Δημήτρης Κοπελούζος. Η Κοπελούζος Group θα είναι ο φορέας υλοποίησης του νέου έργου. Σε αντίθεση με το αρχικό σχέδιο, το έργο στη νέα του μορφή φαίνεται να έχει την πλήρη στήριξη των ΗΠΑ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο πλαίσιο της στρατηγικής πλήρους απεξάρτησης από τα ρωσικά ορυκτά καύσιμα, εφόσον μάλιστα επιβεβαιωθεί το ταξίδι του επικεφαλής του State Department Άντονι Μπλίνκεν στην Ελλάδα στις 21 Φεβρουαρίου. Δεν αποκλείεται μία από τις τάσεις που θα κάνει να είναι η Βόρεια Ελλάδα και ειδικά η Αλεξανδρούπολη. Στο γεγονός ότι πλησιάζει η ώρα των υπογραφών, αναφέρθηκε σε πρόσφατη συνέντευξη του στο Mono News και ο Υπουργός Ενέργειας της Βουλγαρίας, Ρώσεν Χριστόφ, εκτιμώντας ότι οι εργασίες κατασκευής του αγωγού Αλεξανδρούπολης Μπουργκάς θα ξεκινήσουν σε 1 με 2 χρόνια και ότι ο αγωγός θα τεθεί σε λειτουργία πιθανόν σε 3 με 4 χρόνια. Με πρωτοβουλία της Βουλγαρίας φαίνεται, όπως είπαμε, να αναβιώνει η κατασκευή του αγωγού πετρελαίου Μπουργκάς Αλεξανδρούπολη, με την αντίστροφη ροή του αναφυσβήτητα τα δύο FSRU και ο αγωγός πετρελαίου Αλεξανδρούπολης Μπουργκάς είναι έργα τεράστιας γεωπολιτικής, εθνικής αλλά και διεθνούς περιβαλλοντικής και οικονομικής σημασίας. Όμως πρωτίστως αφορούν στην πόλη της Αλεξανδρούπολης, στη θαλάσσια περιοχή της οποίας θα αναπτυχθούν και μάλιστα το ένα κοντά στο άλλο, ανοιχτά του λιμενίσκου της Μάκρης. Άραγε έχουν συνειδητοποιήσει τοπικοί μας άρχοντες τι πρόκειται να γίνει στην πόλη μας και στη θάλασσά μας, ώστε να απαιτήσουν τη λήψη μέτρων, ενεργειών και υποδομών που απαιτούνται για την ασφάλεια της ναυσιπλοείας και της προστασίας του περιβάλλοντος. Αυτά αναρωτιέται ο πρώην λιμενάρχης της Αλεξανδρούπολης και υποναύαρχος του λιμενικού σώματος εν αποστρατεία, ο κ. Παπανικολόπουλος, μιλώντας στο Σάτους Ρέντιο και στο Σταύρο Αποστολίδη.
την ενεργοποίηση της τοπικής κοινωνίας ώστε να εξασφαλιστούν ωφέλη και προϋποθέσεις ασφαλείας από τη λειτουργία των ήδη προγραμματισμένων επενδύσεων με τις δύο πρωτές εξέδρες φυσικού αερίου δυτικά της Αλεξανδρούπολης, προτείνει, μιλώντας στο Status Radio και στο Σταύρο Αποστολίδη, ο υποναύαρχος λιμενικού σώματος εν αποστρατεία Νίκος Παπανικολόπουλος. Όπως φαίνεται, σύντομα θα αναβιώσει και το σχέδιο του πετρολογού Αλεξανδρούπολης Μπουργκάς, με αντίστροφη όμως ροή αυτή τη φορά, όπως ανέφερε ο Βούλγαρος Υπουργός Ενέργειας από την Αθήνα τον Νοέμβριο. Ο κ. Παπανικολόπουλος προτείνει άμεση ενεργοποίηση των τοπικών φορέων ώστε να εξασφαλιστούν για όλες αυτές τις επενδύσεις υψηλού περιβαλλοντικού ρίσκου προϋποθέσεις ασφαλείας και πολλαπλασιαστικά ωφέλη. Προημερών που έγιναν εδώ τα εγγένεια για την μονάδα ηλεκτροπαραγωγής του ομίλου Κοπελούζου, ερωτήθηκε ο κύριος Κοπελούζος και είπε: ναι, πράγματι το σκεφτόμαστε και αυτό το έργο ενδεχομένως να το αναλάβει ο ομιλός μας. Ναι. Άρα είναι ζεστό το θέμα. Υπάρχει υποδομή ως σχέδιο επιχάρτου. Mm-hmm. Υπάρχει προμελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων έτοιμη από τότε, νομίζω το 10 πρέπει να ήταν έτοιμη, το 11. Υπάρχει και δηλαδή είναι μια ευκολία αυτό το πράγμα. Εντάξει, αυτό τι σημαίνει για την Αλεξανδρούπολη, εξηγήστε μας τώρα, διότι προφανώς... Τώρα, να δούμε τι σημαίνει για την Αλεξανδρούπολη. Εγώ προβληματίζομαι για το εξής. Ναι. Ήδη ο ΑΣΦΑ Αλεξανδρούπολης έχει ουσιαστικά ξεκινήσει επιδοτούμενος και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι αυτό που έχει αναλάβει ο ΑΣΦΑ, είναι το ανεξάρτητο σύστημα φυσικού αερίου, έτσι. Ναι. Φυσικού αερίου Αλεξανδρούπολης που θα γίνει ανοιχτά της Μάκρης. Ακριβώς. Για τον οποίο έχουν εξασφαλιστεί και οι χρηματοδοτήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλιώς το λέμε FSRU για να συνεννοούμαστε. FSRU είναι στα ξένα, ναι. Τώρα. Αν θυμόσαστε, στη Βουλή πριν λίγο καιρό πάλι ο Πρωθυπουργός, όταν αναφερόταν στο θέμα της Ουκρανίας, είπε ότι ξέρετε, στην Αλεξανδρούπολη θα κάνουμε και δεύτερο ΑΣΦΑ, το ΑΣΦΑ Θράκης, το οποίο θα είναι με δικά μας χρήματα, ναι, κρατικά. Ναι. Ενώ αυτά γίνονται με τη βοήθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ομίλου της εταιρείας Gaz Trade. Mm-hmm. Άρα έχουμε δύο ΑΣΦΑ στην περιοχή της Μάκρης. Ερχόμενο τώρα και το θέμα του πετρελαγωγού, έχουμε τρία τεράστια project στην ίδια περιοχή. Δηλαδή μια κοσμογονία. Ναι, αυτό σας ρωτώ, κύριε, ναι, Παπανικολόπουλε. Θα έχουμε δύο ΑΣΦΑ, δύο FSRU, έτσι. Ναι. Δίπλα σε αυτό θα υπάρχει και ένας ακόμη πλωτός σταθμός, δηλαδή μια πλωτή εξέδρα τρίτη, που θα φέρνουν τα τάγκερ το πετρέλαιο και θα το βάζουν εν συνεχεία στον αγωγό Μπουργκάς Αλεξανδρούπολη. Ναι, η Αλεξανδρούπολη Μπουργκάς, ναι. Υποχρεωτικά ό,τι γίνει θα γίνει δυτικά του λιμένους. Γιατί αν θυμόσαστε τότε που λέγαμε τα πρώτα που σκεφτόμαστε για τον αγωγό, πού θα γίνει, ανατολικά ή δυτικά. Mm-hmm. Δυτικά υποχρεωτικά, διότι εκεί υπάρχουν τα κατάλληλα βυθίσματα. Ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει ανατολικά. Οπότε έχουμε τρία τεράστια έργα, το οποίο δεν μπορεί να είναι το ένα δίπλα στο άλλο. Για λόγους ασφαλείας, ναι, θα υπάρχει μια απόσταση. Συνεπώς, ναι, όλη εκείνη η περιοχή νότια της Μάκρης θα καλυφθεί με αυτά, αν γίνουν. Αν γίνουν, γιατί και για το άλλο λέγαμε θα γίνει, πέρασαν 30 χρόνια και δεν έγινε. Mm-hmm. Και απορώ πώς τότε είχαμε 6 επιτροπές φτιάξει. Να σας πω, 20 χρόνια συμπληρώνονται σήμερα κατά σύμπτωση ακριβώς από τον Ιανουάριο του 2003, όταν είχε γίνει η πρώτη συνάντηση εδώ στην Ομαρχία Εύρου, ίσως το θυμόσαστε κι εσείς, από τον Ομάρχη τότε τον κύριο Ζαμπουνίδη και τον Δήμαρχο του Μπουργκάς. Mm-hmm. Και συζητήσανε για το θέμα του Μπουργκάς Αλεξανδρούπολη. Και είχε πει ο Νομάρχης τότε, βγαίνοντας προς τους δημοσιογράφους, ότι ξέρετε, θα διασφαλίσουμε την ασφάλεια της Επιτροπής, θα δημιουργήσουμε επιτροπές. Και πράγματι δημιουργήθηκαν 5 επιτροπές τότε. Ο Δήμος έκανε επιτροπή, η Νομαρχία έκανε επιτροπή, η Περιφέρεια, το Υπουργείο. 5 επιτροπές επιστημονικές διαβούλευσης, παρακολούθησης του έργου κτλ. Δόθηκε και 1 εκατομμύριο τότε. Δόθηκε και 1 εκατομμύριο, φτιάξανε και γραφεία, εκεί που είναι τα ΙΚΙΔΕΠ. Ρεπορτάζ του Euronews καταγράφει τα μεγαλόπνοα και φιλόδοξα σχέδια που θέλει η κυβέρνηση να υλοποιήσει για την ανάπτυξη του λιμανιού της Αλεξανδρούπολης, έργα που συμβάλλουν στον γεωστρατηγικό ρόλο της περιοχής και στην ενεργειακή αναβάθμιση της χώρας μας αλλά και της Ευρώπης συνολικά.
Δύο νέα μεγάλα project προστίθενται στον κατάλογο των έργων που αναδεικνύουν το στρατηγικό ρόλο της Αλεξανδρούπολης στην ενεργειακή αναβάθμιση της Ελλάδας αλλά και της Ευρώπης. Η μονάδα ηλεκτροπαραγωγής με φυσικό αέριο, για την οποία οι εργασίες κατασκευής ξεκινούν το επόμενο διάστημα, και ο αγωγός πετρελαίου Μπουργκάς Αλεξανδρούπολης, για τον οποίο αναμένεται σύντομα μνημόνιο συνεργασίας μεταξύ Ελλάδας και Βουλγαρίας. Τα έργα αυτά συμπληρώνουν ένα παζλ πρωτοβουλειών που έχουν στόχο να καταστήσουν την περιοχή ενεργειακό hub για την νοτιοανατολική Ευρώπη. Σε λίγα χρόνια οι χώρες των Βαλκανίων θα μπορούν να προμηθευτούν από την Αλεξανδρούπολη αέριο σε ανταγωνιστικές τιμές αλλά και τις ποσότητες που χρειάζονται, είχε αναφέρει προσφάτως κατά την επίσκεψή του στην Αλεξανδρούπολη ο Υπουργός Περιβάλλοντος και Ενέργειας Κώστας Κρέκας. Τα ενεργειακά έργα δίνουν στην ευρύτερη περιοχή μια αναπτυξιακή όθηση που έχει μεγάλη ανάγκη. Η περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης έχει το δεύτερο χαμηλότερο ΑΕΠ της Ελλάδας, κάτω από τα 12.000 ευρώ ετησίως. Οι μεγάλες επενδύσεις στην ενέργεια που πραγματοποιούνται στην περιοχή μας, στην Αλεξανδρούπολη, αλλά κατ' επέκταση και στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, έχουν να κάνουν με την προνομιακή γεωγραφική θέση, με το ρόλο που παίζει και η πόλη της Αλεξανδρούπολης, αλλά και ευρύτερα η περιφέρεια, ως ένα σταυροδρόμι, ως ένα πέρασμα από και προς την νοτιοανατολική Ευρώπη, προς τα Βαλκάνια, προς την Ασία και προς το Αιγαίο Πέλαγος. Αυτό το ρόλο έπαιζε η περιοχή μας για αιώνες στη μακραιόν ιστορία της. Οι βασικές υποδομές στον τομέα των μεταφορών, της ενέργειας, που αναβαθμίζουν και γεωπολιτικά την περιοχή μας, είναι η βάση πάνω στην οποία θα στηριχτεί η ανάπτυξη τα επόμενα χρόνια. Σε αυτό καθοριστικό ρόλο παίζουν οι τομείς της μεταποίησης των ενεργειακών και των ορυχείων λατομείων που προσφέρουν στην τοπική οικονομία πάνω από 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Η περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης καταγράφει ένα από τα υψηλότερα ποσοστά ενεργείας σε εθνικό επίπεδο, ενώ στην ενεργεία των νέων κατέχει αρνητική διάκριση, αφού είναι μεταξύ των 6 περιφερειών της Ευρώπης, όπου η ενεργεία των νέων ξεπερνά το 40%. Το μεγάλο στοίχημα για τις τοπικές αρχές είναι τώρα η διαχείριση των αυξημένων κονδυλίων που θα διατεθούν στην ευρύτερη περιοχή από τα ευρωπαϊκά ταμεία. Μόνο τα κονδύλια του ΕΣΠΑ για την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, το τρίτο μεγαλύτερο μεταξύ των ελληνικών περιφερειών, αγγίζουν τα 640 εκατομμύρια ευρώ, και σε αυτά προστίθενται παράλληλες χρηματοδοτήσεις σε εκπαίδευση, καινοτομία και επιχειρηματικότητα. Παράλληλα, όμως, το κράτος θα δοκιμαστεί στη διαχείριση του κρίσιμης γεωστρατηγικής σημασίας λιμανιού της Αλεξανδρούπολης. Η απόφαση για την ακύρωση του διαγωνισμού ιδιωτικοποίησης ευνηδίασε την τοπική κοινότητα. Δεν την περιμέναμε, ευνηδιαστήκαμε, αλλά εφόσον ανακοινώθηκε διαστόματος του Πρωθυπουργού της χώρας και ήταν και προσωπική του επιλογή, όπως διαμήνυσε Πολάκης, θεωρούμε ότι είναι μια απόφαση η οποία ελήφθη κατόπιν ορίμου σκέψους και δεν μένει παρά στο μέλλον να αποδειχθεί αν ήταν μια σοφή ή όχι επιλογή. Είναι ένα δυνατό τεστ να δούμε πόσο μπορούμε να ανταποκριθούμε, διότι ο δημόσιος φορέας είναι δύσκολος, είναι δυσκίνητος, θα πρέπει να αποδείξει ότι ήταν σωστή, σοφή αν θέλετε επιλογή. Εντάχθηκε λίγες μέρες μετά στο δίκτυο των ευρωπαϊκών λιμανιών, όπου από εκεί πέρα αναμένονται οι σχετικές μελέτες και χρηματοδοτήσεις για μια σειρά από συγκεκριμένα έργα. Κορυφαία θέση στον αναπτυξιακό στρατηγικό σχεδιασμό της περιοχής κρατά και ο τουρισμός, με άμεσο στόχο να καταστούν οι πόλεις προορισμοί City Break. 34 έργα συνολικού προϋπολογισμού πάνω από 160 εκατομμύρια ευρώ εντάσσονται στη δράση επεξεργασία και καθαρισμός αστικών λιμάτων και εξυγχρονισμός εγκαταστάσεων σε επιλεγμένες πόλεις. Ανάμεσα σε αυτές τις πόλεις συγκαταλέγεται βεβαίως και η Καβάλα, η Δράμα, η Ξάνθη, η Ορεστιάδα και η Αλεξανδρούπολη. Με απόφαση του Υπουργού Περιβάλλοντος και Ενέργειας Κώστα Κρέκα, εγκρίθηκαν 34 έργα συνολικού προϋπολογισμού πάνω από 160 εκατομμύρια ευρώ που εντάσσονται στη δράση επεξεργασία και καθαρισμός αστικών λιμάτων, περιβαλλοντικά ευαίσθητων οικισμών και εξυγχρονισμός εγκαταστάσεων σε επιλεγμένες πόλεις του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. Στην πρώτη κατηγορία έργων εντάσσονται 15 έργα για την αναβάθμιση, την επέκταση και τον εξυγχρονισμό εγκαταστάσεων επεξεργασίας λιμάτων και επαναχρησιμοποίηση επεξεργασμένου νερού, ενώ στη δεύτερη υποκατηγορία έργων εντάσσονται 19 έργα για την υλοποίηση υποδομής διαχείρισης από εγκαταστάσεις επεξεργασίας ηλίως. Μάλιστα, το επόμενο διάστημα αναμένεται η ένταξη των έργων στην υποκατηγορία για έργα υποδομής δικτύου αποχέτευσης και εγκαταστάσεις επεξεργασίας λιμάτων, όπως ανακοίνωσε το Υπουργείο. Τα έργα αφορούν στους δήμους Ιωαννίνων, Χερσονήσου, Καρδίτσας, Πάρου, Ηρακλείου, Μακρακόμης, Θύρας, Χανίων, Σικιονίων, Ναυπλιαίων, Κυθύρων, Καβάλας, Ακτίου, Βόνιτσας, Δράμας,
Ιητών, Λάρισας, Άρτας, Βόρειας Πεδιάδας, Χερσόνησος Κρήτη, Ξάνθης Λαμίας, Λιβαδιάς, Αγίου Νικολάου, Αιγιαλίας, Ορεστιάδας, Καλαμάτας, Σερών, Αλεξανδρούπολης, Κιλκής, Βόλου, καθώς και στο ενιαίο σύνδεσμο διαχείρισης απορριμμάτων Κρήτης. Η κυβέρνηση, πιστή στις δεσμεύσεις της, ανακοινώνει στους Έλληνες πολίτες την έγκριση της χρηματοδότησης από το Ταμείο Ανάκαμψης συνολικά 34 έργων επεξεργασίας λιμάτων με λιγότερη κατανάλωση ενέργειας και περισσότερο σεβασμό στο περιβάλλον, αναφέρει σε δήλωσή του ο Υπουργός Περιβάλλοντος και Ενέργειας Κώστας Κρέκας και προσθέτει: «Η πολιτική μας για ταχεία μετάβαση της χώρας στη νέα εποχή προωθείται με γοργούς ρυθμούς. Κάνουμε πράξη την πράσινη μετάβαση με σειρά πολιτικών αποφάσεων που υλοποιούμε, τιμώντας την ψήφο και την εμπιστοσύνη των Ελλήνων πολιτών». Από την πλευρά του, ο Γενικός Γραμματέας Συντονισμού Διαχείρισης Αποβλήτων Μανώλης Γραφάκος δήλωσε: «Η έγκριση της χρηματοδότησης από το Ταμείο Ανάκαμψης των 15 έργων αναβάθμισης εγκαταστάσεων επεξεργασίας λιμάτων και των 19 έργων διαχείρισης της λιματολάσπης είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα της χώρας μας προς την κατεύθυνση της περιβαλλοντικής αναβάθμισης των υποδομών διαχείρισης λιμάτων. Τα έργα αυτά, όταν ολοκληρωθούν, θα διαμορφώσουν εγκαταστάσεις με λιγότερες ενεργειακές ανάγκες, άρα λιγότερο ενεργειακό κόστος, αλλά και εγκαταστάσεις που θα προστατεύουν πολύ καλύτερα το περιβάλλον από ό,τι ήταν πριν. Η δουλειά μας έχει συγκεκριμένο αποτέλεσμα στην προστασία του περιβάλλοντος και βελτιώνει την ποιότητα ζωής των συμπολιτών μας». Ερώτηση κατέθεσαν οι βουλευτές της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης του ΣΥΡΙΖΑ με τίτλο «Προεκλογικό πυροτέχνημα, η επιδότηση του σιδηροδρομικού μεταφορικού κόστου στην Ανατολική Μακεδονία και τη Θράκη». Ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, μιλώντας στις 13 Πρώτου του 2023 στην Κομωτινή, υποσχέθηκε μεταξύ άλλων ότι θα υπάρξει άμεση επιδότηση των τακτικών σιδηροδρομικών μεταφορών από την περιφέρεια προς την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη, ώστε μια παραγωγική μονάδα, παραδείγματος χάρη στην Ορεστιάδα, να μπορεί να εφοδιάζεται με πρώτες ύλες και να διανέμει έτοιμα προϊόντα στην Αθήνα, με το ίδιο κόστος που θα εφοδιάζεται ένα εργοστάσιο στα Ηνόφυτα Βιωτίας ή στη Σύνδεση Θεσσαλονίκης. Μια τέτοια εξαγγελία για την καθιέρωση άμεσα του λεγόμενου μεταφορικού ισοδύναμου είναι εκτός πραγματικότητας, όταν ο Υπουργός Υποδομών και Μεταφορών, απαντώντας στη Βουλή σε ερώτησή μας, αποκάλυπτε πως οι επιβάτες δεν ταξιδεύουν ακόμα μέχρι σήμερα με τρένο σε όλη τη διαδρομή Θεσσαλονίκη-Αλεξανδρούπολη, καθώς όπως εξήγησε η σύνδεση στο τμήμα Δράμα Κομωτινή-Αλεξανδρούπολη, αυτή τη στιγμή τα σιδηροδρομικά δρομολόγια υποκαθίστανται με λεωφορείο λόγω της μη ορθής συντήρησης του δικτύου. Αναγνώρισε δηλαδή ότι δεν υπάρχει σιδηροδρομική σύνδεση της Θράκης με τα αστικά κέντρα, ενώ η σιδηροδρομική απομόνωση αναμένεται να συνεχιστεί και κατά τα επόμενα 10 με 15 χρόνια, καθώς η σύμβαση που υπογράφηκε στις 14 Τετάρτου του 2022 μεταξύ του Δημοσίου και της Hellenic Train για την κάλυψη των δρομολογίων της άγονης γραμμής προβλέπει μια ημερησίωση δρομική σύνδεση που φτάνει μέχρι τη Δράμα. Πραγματικότητα που η τοπική κοινωνία και η επιχειρηματικότητα γνωρίζει καλά, αφού η Θράκη βρίσκεται την τελευταία τριετία σε πλήρη σιδηροδρομικό αποκλεισμό. Η ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας των επιχειρήσεων που είναι αναγκασμένες να μεταφέρουν τα προϊόντα και τις πρώτες ύλες τους, κυρίως οδικός, αναγνωρίστηκε από τη Διακομματική Επιτροπή για την ανάπτυξη της Θράκης, που ζήτησε μέσω των πορισμάτων της την επέκταση του μεταφορικού ισοδύναμου που ίσχυε ήδη στα νησιά μας και για την περιοχή της Θράκης. Επειδή είναι γνωστό ότι η Θράκη βρίσκεται σε σιδηροδρομική απομόνωση, καθώς υπάρχει ένα μόνο δρομολόγιο ημερησίως που φτάνει μέχρι τη Δράμα. Επειδή προβλέπεται η διατήρηση του σιδηροδρομικού αποκλεισμού της Θράκης για τα επόμενα 10 με 15 χρόνια βάσει της σύμβασης που υπογράφηκε μεταξύ του Δημοσίου και της Hellenic Train. Επειδή η Διακομματική Επιτροπή για την Ανάπτυξη της Θράκης ζήτησε και η Βουλή αποδέχτηκε την επέκταση του μεταφορικού ισοδύναμου στη Θράκη. Επειδή με τα δεδομένα αυτά η εξαγγελία του Πρωθυπουργού για την επιδότηση μόνον των σιδηροδρομικών μεταφορών είναι κενή περιεχομένου, ερωτάται ο αρμόδιος κύριος Υπουργός πώς προτίθεται να υλοποιήσει τη δέσμευση του Πρωθυπουργού για την επιδότηση του κόστους των σιδηροδρομικών μεταφορών που πραγματοποιούνται από και προς τη Θράκη. Τα σύνορα είναι απροσπέλαστα, υπογράμμισε μιλώντας στα παραπολιτικά FM ο πρόεδρος των Ακών Φυλάκων Εύρω, ο κύριος Γιαλαμάς, αναφερόμενος στο φράχτη. Στα σύνορα έχουμε πολλά περιστατικά που δεν έχουν δει το φως της δημοσιότητας, τα οποία αντιμετωπίζουμε ανθρώπινα, δήλωσε ανάμεσα σε άλλα στα παραπολιτικά ο πρόεδρος των Συνορακών Φυλάκων Εύρου, Χρυσοβαλάντης Γιαλαμάς, αναφερόμενος στην υπόθεση με το νεκρό κοριτσάκι στον Εύρο, που όπως είπε χαρακτηριστικά δεν υπήρξε ποτέ. Για το φράχτη στον Εύρο, ανέφερε πως τα σύνορα είναι απροσπέλαστα. Αναφορικά με το περιστατικό των 38 μεταναστών στην εισίδα του Εύρου, δεν είναι μόνο αυτό το γεγονός της αμμονισίδας που είχαμε πριν από λίγους μήνες, έχουμε και πάρα πολλά άλλα περιστατικά που δεν έχουν πάρει καν το φως της δημοσιότητας, τα οποία αντιμετωπίζουμε πάνω απ' όλα ανθρώπινα. Το περιστατικό αυτό και σε εμάς από την αρχή προκάλεσε μεγάλη εντύπωση, βέβαια, και άλλα περιστατικά πάνω στις αμμονισίδες μας έχουν προκαλέσει εντύπωση, αλλά το συγκεκριμένο πήρε τόση μεγάλη δημοσιότητα. Αναφορικά με την υπόθεση της μικρής Μαρίας, από ό,τι γνωρίζω δεν υπάρχει αυτό το κοριτσάκι. Τέτοια συμβάντα είναι πάρα πολλά και το δικό μας παράπονο είναι ότι από καμία ΜΚΟ, από καμία οργάνωση, από κανένα φορέα δεν έχουμε πάρει ένα ευχαριστήριο μήνυμα. Το μόνο πράγμα το οποίο έχουμε
έχουμε πάρει εδώ και πολλά χρόνια είναι οι κατηγορίες που έχουμε από αυτές τις ΜΚΟ. Αυτό είναι που μας ενοχλεί πάρα πολύ. Ερωτηθείς πόσο βοήθησε ο φράχτης στα περιστατικά του 2020. Ανέφερε πως αν δεν υπήρχε ο φράχτης στα 12 χιλιόμετρα στις Καστανιές, θα μιλούσαμε τώρα για τελείως διαφορετικά πράγματα. Αλλά και στα 27 χιλιόμετρα τα οποία έχουν κατασκευαστεί εδώ και περίπου 2 χρόνια στο νότιο κομμάτι του Εύρου, εκεί πραγματικά μπορούμε να μιλήσουμε για προσπέλαστα και θωρακισμένα σύνορα. Εάν δεν υπήρχε ο φράχτης, θα μιλούσαμε για τελείως διαφορετικά πράγματα σε αυτήν την απόπειρα μαζικής εισβολής όλων αυτών των ανθρώπων. Σίγουρα θα περνούσαν. Αν δεν υπήρχε ο φράχτης στα 12 χιλιόμετρα πάνω στις Καστανές, θα μιλούσαμε τώρα για τελείως διαφορετικά πράγματα. Μάλιστα. Αλλά και τα 27 χιλιόμετρα τα οποία υπάρχουν και έχουν κατασκευαστεί εδώ και περίπου 1,5-2 χρόνια στην περιοχή μας, στο νότιο κομμάτι του Εύρου, εκεί πραγματικά μπορούμε να μιλήσουμε για προσπέλαστα και θωρακισμένα σύνορα. Αν δηλαδή δεν υπήρχε. Θέλω να είμαστε ξεκάθαροι, να ειλικρινείς και δίκαιοι πάνω σε αυτό το κομμάτι. Αν δεν υπήρχε ο φράχτης καθόλου στον Εύρο, το 20 τι θα γινόταν? Όπως είπα και πριν, θα μιλούσαμε τελείως για διαφορετικά πράγματα. Αυτή η απόπειρα μαζικής εισβολής όλων αυτών των ανθρώπων, όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Θα είχε πετύχει. Με την υποκίνηση του Ιδρύματος. Να μην είμαστε σίγουροι. Πώς θα περνούσαν, δεν είχαμε εδώ αντιστάσεις? Λέει, αν δεν υπήρχε καθόλου. Αλλά είναι και αυτό που θα ήθελα να σας τονίσω. Εμάς όλος ο αγώνας μας δίνεται σε όλη την γραμμή των άνω των 160 ναι, χιλιόμετρων. Ναι, σε αυτό έχετε δίκιο. Πώς όπου είστε? Και τα κυκλώματα των διακινητών, πραγματικά ένα καλοκαίρι με κατάθεση ψυχής και να κρατήσουμε τα σύνορα μας. Τώρα η Κομισιόν επανέλαβε την αντίθεσή της στη χρηματοδότηση από την Ένωση Τείχων και Φραχτών για την αντιμετώπιση της παράτυπης μετανάστευσης, αίτημα που έχει διατυπωθεί από πολλές χώρες, μέλη ανάμεσά τους πρόσφατα και η Αυστρία. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή επανέλαβε την αντίθεσή της στη χρηματοδότηση από την Ένωση Τείχων και Φρακτών για την αντιμετώπιση της παράτυπης μετανάστευσης, αίτημα που έχει διατυπωθεί από πολλές χώρες μέλη, ανάμεσά τους πρόσφατα η Αυστρία. Δεν υπάρχουν χρήματα στον προϋπολογισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης γι' αυτό. Εάν έπρεπε να δαπανίσουμε χρήματα για τείχους και φράχτες, δεν θα υπήρχαν χρήματα για άλλα πράγματα, δήλωσε η Ευρωπαία Επίτροπος Εσωτερικών Υποθέσεων Ήλβα Γιόχανσον, η οποία ερωτήθηκε σχετικά κατά την προσέλευσή της στη Σύνοδο των Ευρωπαίων Υπουργών Εσωτερικών στη Στοχόλμη. Ο Αυστριακός καγκελάριος Καρλ Νέχαμερ επισκέφτηκε πρόσφατα τα σύνορα ανάμεσα στη Βουλγαρία και την Τουρκία, κατά μήκος των οποίων έχει ψωθεί φράχτης από τη Σόφια για να εμποδιστεί η είσοδος μεταναστών. Ο καγκελάριος δήλωσε ότι υποστηρίζει το αίτημα του Προέδρου της Βουλγαρίας, Ρούμεν Ράντεφ, προς την Κομισιόν για τη χορήγηση 2 δισεκατομμυρίων ευρώ για την επέκταση του φράχτη, ώστε να υπάρξει πραγματική προστασία για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Αυστρία βρίσκεται αντιμέτωπη με ισχυρή αύξηση των αιτήσεων ασύλου και πρόβαλε τον Δεκέμβριο βέτο στην ένταξη της Βουλγαρίας και της Ρουμανίας στη ζώνη Σέγγεν, φοβούμενη ότι θα αυξήσει περαιτέρω τις αυξήσεις μεταναστών. Ο Αυστριακός Υπουργός Εσωτερικών Γκέρχαρντ Κάνερ δήλωσε στο Στοχόλμη ότι είναι αναγκαία η περαιτέρω ενίσχυση των εξωτερικών συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ώστε να έχουν τη δυνατότητα να ταξιδεύουμε με ασφάλεια εντός του ευρωπαϊκού χώρου. Πιστεύω ότι βρισκόμαστε στην αρχή μια συζήτηση που προβλέπεται έντονη. Τον Οκτώβριο του 2021, 12 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είχαν ζητήσει από τις Βρυξέλλες να χρηματοδοτηθεί η κατασκευή τέτοιων φραχτών. Ανάμεσα σε αυτές τις χώρες και η Ελλάδα. Η Κομισιόν έχει επανειλημμένως διατυπώσει άρνηση. Υπάρχει από παλιά μια κοινή θέση στην Επιτροπή και το Κοινοβούλιο για το γεγονός ότι δεν θα υπάρξει χρηματοδότηση σειρματοπλεγμάτων και τείχων, δήλωσε η πρόεδρος της Κομισιόν, Ούρσουλα Φόντερ Λάιεν. Σημαντικά προβλήματα στη λειτουργία της παθολογικής κλινικής του Γενικού Νοσοκομείου της Ξάνθης αναδεικνύονται μέσα από ερώτηση του βουλευτή της Ξάνθης, του κυρίου Μπαράμπουχαν, προς τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Πλεύρη. Σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης συνεχίζει να βρίσκεται το Γενικό Νοσοκομείο Ξάνθης, όπως άλλωστε και τα περισσότερα νοσοκομεία της χώρας μας, καθώς τις χρόνιες ελλείψεις προσωπικού και υλικοτεχνικού εξοπλισμού του αποδυναμωμένου Εθνικού Συστήματος Υγείας ήρθαν να προστεθούν τα προβλήματα που επέφεραν οι κυβερνητικές επιλογές στη διαχείριση της πανδημίας. Σύμφωνα με την ανακοίνωση του επιστημονικά υπεύθυνου της παθολογικής κλινικής του Γενικού Νοσοκομείου Ξάνθης, ο φόρτος εργασίας είναι τέτοιος που δεν είναι δυνατή η ασφαλής λειτουργία της κλινικής. Εκτιθέμεθα επιστημονικά και διοντολογικά κινδυνεύουν ζωές συμπολιτών μας. Η κρισιμότητα της κατάστασης γίνεται εύκολα αντιληπτή και για το λόγο αυτό ο Ιατρικός Σύλλογος Ξάνθης σπέβδει να αναδείξει το γεγονός, προειδοποιώντας τους πολίτες για τους κινδύνους που μπορεί να διατρέχει η δημόσια υγεία στο νομό μας. Ως γιατρός και συνάμα βουλευτής του νομού Ξάνθης, έχω επανειλημμένα κρούσει τον κόδωνα του κινδύνου για την κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει όχι μόνο η παθολογική κλινική του νοσοκομείου της Ξάνθης, αλλά το νοσοκομείο συνολικά, καθώς και οι υπόλοιπες δομές δημόσιας υγείας της περιοχής μας. Επειδή οι πολίτες της Ξάνθης και γενικότερα της επαρχίας δεν αποτελούν πολίτες β'
Β' κατηγορίας. Επειδή η υγεία είναι το μέγιστο αγαθό για τον άνθρωπο, ερωτάται ο αρμόδιος υπουργός σε ποιες ενέργειες σκοπεύει να προχωρήσει ώστε να βρεθεί μόνιμη λύση τόσο για την παθολογική κλινική όσο και για τις υπόλοιπες κλινικές του νοσοκομείου της Ξάνθης προκειμένου να προστατευθεί η δημόσια υγεία των πολιτών του νομού. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας από την Α τηλεόραση. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε.